is this? Drogba! Η φτώχεια φέρνει πείνα και η πείνα φέρνει γκρίνια. Και εκεί τον άνθρωπο ρωτάει πώς θα τη βγάλει αυτό το μήνα. Ευτυχώς που το κράτος μας προστατεύει και μας σε κελούς το ουχούς και νηστικούς σε καραντίνα. Και η γιαγιά μου φοβάται μην αρρωστήσω. Μη βγαίνω έξω χωρίς μάσκα και κολλήσω. Και για καλύτερα να πάω από κορονοϊό παρά να μείνω μέσα και να αυτοκτονήσω. Κατάθλιψη, χάπια και τηλεόραση. Προβλήματα στα θέλω και την όραση. Και τα μέσα μαζικής κοροϊδίας να σε πείθουνε πως έξω η κατάσταση είναι κόλαση. Αγόρια που κοιτάζουν την εμφάνιση. Κορίτσια γεμάτα με ανασφάλειες. Η μάχη των φίλων πάντα ήταν άνηση. Και οι περιπτώσεις που κάποιος κερδίζει σπάνιες. Ποτέ. Ρωτάνε τι κοιτάω σε μια γυναίκα. Τι. Και όταν απαντάω το βρίσκουνε αστείο. Μα εγώ θα ρωτευτώ εκείνη που δεν θα έχει κινητό στην παραλία μα βιβλίο. Μακούς. Οι φίλοι μου είναι από εκείνους που τζογάρουν. Από αυτούς που θα τα χάσουν και στα πάρουν. Από αυτούς που άμα πιούν δεν το ποστάρουν. Οι φίλοι μου μεθάνε και γουστάρουν. Ποιος είσαι εσύ για να με κρίνεις? Ποιος είσαι? Και ποιος ορίζει το σωστό? Ποιος? Το 9 φαίνεται έξω από την ανάποδη. Και άπειρο στα πλάγια το 8. Μονολογώ γιατί κανείς δεν κάνει διάλογο. Κι αν δεν καταλαβαίνει τότε είναι παράλογο. Κάποιες φορές δεν μας συμφέρει και είναι άβολο. Μα όλοι εν τέλει εισπράττουμε το ανάλογο. Φυλακισμένο σαν να ζω στο Αλκατράζ. Μα ακόμα σας γαμάω κι ας το κόβουν στο μοντάζ. Θα σας ξεράνω στο τέλος όλους εσάς. Όπως έκανε ο Ντρογκμπά τους Γερμανούς με Σταλιάνς. Χωρίς τατουάζ και iPhone Plus. Ίσως τελικά δεν είμαι σαν τους άλλους που κοιτάς. Σίγουρα όχι. Ίσως τελικά δεν είμαι αυτό που ψάχνεις. Ίσως είχες δίκιο όταν είπες πως με παρατάς. Το καλό. Παλεύω κάθε μέρα. Μην πάω και τους φυτέψω καμιά σφαίρα. Ζηλεύω τα πουλιά που είναι στον αέρα. Και θα ήθελα να πέταγα να πάω στον Μπομπονέρα. Να δω την πόκα να σκοράρει. Κι ας τους άλλους να έχουν όνειρα να πάνε ως τον Άρη. Τα όνειρα είναι για τον άνθρωπο. Ματίως για αυτόν που έχει λεφτά για να τα ρισκάρει. Ερωτεύονται απανάκι. Απανάκι. Κι όχι από επιλογή. Υπερηφάνεια στα ύψη. Αυτή μόνο να μην καταστραφεί. Ναι. Μα εγώ τα καταστρέφω όλα για το μεγάλο μέρωτα. Μου λένε συνελθέ και μη γράφεις ξενέρωτα. Τους λέω εντάξει αλλά μέσα στο μυαλό μου τι φαντάζομαι με τα μπλουζάκια μου τα ασιδέρωτα. Το μυαλό έχει ανάγκη να ξεχαστεί. Μα είναι πολλοί που ξεχάστηκαν πολύ. Το σχέδιο έχει μπει χρόνια πριν σε εφαρμογή. Άνθρωποι εθισμένοι ίσον άνθρωποι γεννοί. Και όχι μόνας βαρύς και εκεί έξω κανείς. Κι αν δεν πάει τρεις δεν μπορείς να κοιμηθείς. Καμιά φορά μονολογείς και κάνεις σκέψεις που το επόμενο πρωί δεν θέλεις να παραδεχτείς. Μου λένε ποτέ μη λες ποτέ κατά τα άλλα κομπλέ. Okay. Μα δεν θα γινόμουν μπάτσος ποτέ. Ποτέ. Χαμογελάει ο κρυφό φασίστας θείος και μου λέει γιατί έτσι ρε, γιατί δεν μου πάντα μπλε. Sorry. Και τελικά όλοι έχουν άποψη για όλα. Hey. Χωρίς τεκμήρια, χωρίς επιχειρήματα. Μιλούν για ιδεολογία και ιστορία. Αλλά γράφουνε με όμικρον τα ρήματα. Ouch. Εκεί έξω είναι ζούγκλα. Κι εγώ δεν είμαι ο Ταρζάν. Hey. Μα δεν συμφέρει να με φάνε γιατί αν με φάνε τι θα έχουνε να συζητάν. Το κυνήγι της ευτυχίας μου. Πάντα στο τέλος μου χαλάν. Να δω πως θα καταλάβουν ότι λείπω όταν φορτώσω τα όνειρά μου σε ένα βαν. Κανείς. Φυλακισμένο σαν άστο στο Αλκατράζ. Μα ακόμα σας γαμάω κι ας το κόβουν στο μοντάζ. Θα σας ξεράνω στο τέλος όλους εσάς. Όπως έκανε ο Ντρογκμπά τους Γερμανούς με Σταλιάν. Χωρίς τατουάζ και iPhone Plus. Ίσως τελικά δεν είμαι σαν τους άλλους που κοιτάς. Όχι. Ίσως τελικά δεν είμαι αυτό που ψάχνεις. Ίσως είχες δίκιο όταν είπες πως με παρατάς. Φυλάκια.